Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε για μία ακόμα Κυριακή στη συντροφιά μας. Τα τελευταία 2 χρόνια η λέξη οικονομική κρίση έχει στοιχειώσει για τα καλά τα όνειρά μας. Έχει κατακυριεύσει την ενεργητικότητά μας, σε πολλές περιπτώσεις την τάση της δημιουργικότητάς μας και εν πολλοίς, όπως κάποιοι το περιγράφουν, έχει ρίξει ένα ολόκληρο έθνος σε κατάθλιψη. Σήμερα λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα συζητήσουμε όχι τόσο για τα βαθύτερα αίτια που μας οδήγησαν στην κατάθλιψη, την εθνική κατάθλιψη όπως θέλουν να την αποκαλούν κάποιοι, αλλά για το πώς οι σύγχρονες δύσκολες οικονομικές συνθήκες έχουν επηρεάσει την ψυχολογία μας και κυρίως για το πώς εμείς καλύτερα μπορούμε να διαχειριστούμε αυτές τις νέες συνθήκες, ούτως ώστε να μπορέσουμε να λύσουμε τα διάφορα ψυχολογικά προβλήματα που αντιμετωπίζουμε και να είστε σίγουροι ότι αυτά είναι πολλά. Τουλάχιστον οι ειδικοί κάνουν λόγο για μεγάλη έξαρση στην εμφάνιση των αγχώδων διαταραχών και δυστυχώς, όπως δείχνουν και τα τελευταία στοιχεία, έχουμε και μία θλιβερή αύξηση των ποσοστών αυτοκτονιών στην χώρα μας. Όλα αυτά θα τα συζητήσουμε σήμερα εδώ με την βοήθεια του προσκεκλημένου μας. Να καλησπερίσω ευθύς αμέσως τον κύριο Νικόλαο Βακόνδιο, ο οποίος είναι ψυχολόγος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Ο αρμόδιος άνθρωπος για το συγκεκριμένο θέμα. Πιστεύω ότι θα βοηθήσουμε και πρακτικά τον κόσμο με αυτό. Η ψυχή μας νοσεί, μπορώ να πω. Χωρίς έλεγα... να θέλω να ξεκινήσω με τα βαρύγδουπα, αλλά διάβασα ένα άρθρο το οποίο ξεκίναγε με αυτόν τον τρόπο και μου έκανε εντύπωση, γιατί μπορεί πολλοί να το θεωρούν στην αρχή ότι είναι ένα είδος λαϊκισμού, αλλά εν τέλει, ανεξαρτήτως και των οικονομικών δυσκολιών τα οποία έχουν επιτείνει το πρόβλημα, η ψυχή νοσεί γενικότερα. Στη σύγχρονη εποχή, η ψυχή και τα ψυχικά νοσήματα είναι ίσως από τα δυσκολότερα και τα πιο έντονα να αντιμετωπιστούν σε σχέση με τα υπόλοιπα. Κοιτάξτε, επειδή ακριβώς μου αρέσει πάρα πολύ η συνεργασία με ιατρούς και ακριβώς μιλώντας πολύ συχνά με ιατρούς και βλέποντας το σαν θετική επιστήμη την ψυχολογία, όπως η ιατρική δηλαδή, μου αρέσει να το μεταφέρουμε αυτό στον κόσμο, ότι είναι μια επιστήμη που απαραίτητα πρέπει να συνεργάζεται με την ιατρική. Ο κόσμος έχει μια εικόνα ότι η ψυχή είναι κάτι άειλο. Γι' αυτό μου αρέσει την ψυχολογία να την κάνουμε πιο προσιτή στον κόσμο, να το εξηγούμε πόσο πραγματικά σχετίζεται με την ιατρική. Δηλαδή, όπως έχει η κατάσταση σήμερα, ολοένα και περισσότεροι άνθρωποι είναι πιο κοντά σε αυτό που λέμε αναζήτηση βοήθειας για την ψυχική τους υγεία, σε απλά σχέση με παλαιότερα έτη. Θα σας πω ένα πρόβλημα που δημιουργείται ή που παρουσιάζεται στον κόσμο, ότι φοβάται την χρήση του όρου ψυχή, με την έννοια νιώθει ότι έχει κάτι, ότι νοσεί κάτι άειλο και επομένως είναι κάτι ανίατο. Όταν ο κόσμος καταλάβει ότι ουσιαστικά είναι το μυαλό μας, ο εγκέφαλός μας, ο οποίος έχετε μια ομοβροντία ερεθισμάτων που του δημιουργούν πανικό και αυτό μεταφέρεται στο σώμα, το σώμα σωματοποιεί, μάλλον το μυαλό σωματοποιεί πιο σωστά. Γι' αυτό τονίζω τη σχέση ψυχολογίας ιατρικής, τότε ο κόσμος καταλαβαίνει ότι αυτό μπορεί να θεραπευτεί. Όταν ακούει ψυχή, νιώθει ότι είναι καταδικασμένος σε κάτι το ανίατο, το οποίο δεν μπορεί να θεραπεύσει. Αυτό που είπα στον πρόλογο μου, καταρχήν σας βρίσκει σύμφωνο? Ένα πρώτο σχόλιο. Έχουμε ετοιμάσει ένα βίντεο, θα ζητήσω να το δούμε σε λιγάκι. Αλλά το γεγονός ότι έχετε παρατηρήσει και εσείς, φαντάζομαι, και από την καθημερινή κλινική πράξη, ότι έχει υπάρξει μια ανατροπή στην ελληνική κοινωνία σε ό,τι αφορά τους δείκτες ψυχικής υγείας. Το βλέπουμε καθημερινά κυκλοφορώντας πραγματικά, και μόνο το πρόσωπο των ανθρώπων που περπατούν στον δρόμο δείχνει ότι η μελαγχολία τουλάχιστον έχει πάρει φοβερές διαστάσεις. Πάμε να δούμε, φίλες και φίλοι, τι αναφέρουν ορισμένα στοιχεία Ελλήνων επιστημόνων, γιατί έγιναν και κάποιες μελέτες γύρω από την επίδραση στην ψυχολογία του νεοέλληνα της σημερινής οικονομικής κρίσης, και επιστρέφουμε. Η οικονομική κρίση δεν έχει επηρεάσει μόνο τους οικογενειακούς προϋπολογισμούς, αλλά και την ψυχολογία, καθώς ο φόβος και η αβεβαιότητα για το αύριο, η αύξηση της ανεργίας, οι απολύσεις, οι περικοπές στους μισθούς και η αδυναμία πληρωμών δοκιμάζουν σημαντικά τους δείκτες υγείας των περισσότερων Ελλήνων. Αγχώδεις και καταθλιπτικές διαταραχές, συχνότερες κρίσεις πανικού, διαταραχές ύπνου αλλά και σκέψεις ή απόπειρες αυτοκτονίας εμφανίζονται περισσότερο όταν υπάρχει οικονομική κρίση. Σύμφωνα με σχετική έρευνα που πραγματοποίησε η Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας,
Συμπτώματα γενικευμένης αγχώδους διαταραχής βιώνει πλέον 1 στους 5 Έλληνες και μάλιστα κυρίως γυναίκες, οι οποίες από τη φύση τους είναι πιο συναισθηματικές. Άρα λοιπόν ο σύγχρονος τρόπος ζωής σε συνδυασμό με την οικονομική κρίση ευνοεί την εμφάνιση συμπτωμάτων άγχους και κατάθλιψης. Έρευνα που πραγματοποιήθηκε από την Εταιρεία Κοινωνικής Ψυχιατρικής και Ψυχικής Υγείας φανερώνει ότι 7 στους 10 Έλληνες βρίσκονται στα όρια της κατάθλιψης λόγω της οικονομικής κρίσης. Σε αυτό το σημείο δοκιμάζονται έντονα και οι προσωπικές μας σχέσεις, δηλαδή σε ποιο βαθμό οι σχέσεις μας στηρίζονται στην αμοιβαιότητα, στην εμπιστοσύνη, στην υποστήριξη, αλλά και στην ικανότητα να κατανοήσει ο άλλος πώς νιώθουμε. Πάντως, οι ειδικοί πιστεύουν ότι ίσως η κρίση είναι μια ευκαιρία να ξαναδούμε τις σχέσεις μας και να τους δώσουμε την αξία που τους αρμόζει. Να πάρουμε και να δώσουμε συναισθηματική τροφοδότηση, αλλά και να έρθουμε πιο κοντά στους δικούς μας ανθρώπους. Μάλιστα. Θέλω να ρωτήσω, αναφέρετε κάποια στοιχεία στο βίντεο, αλλά θέλω να ρωτήσω, κατά τη δική σας άποψη, ποια είναι τα χαρακτηριστικά του ψυχισμού μας σήμερα. Λέτε εσείς, είπατε προηγουμένως πριν δούμε και το βίντεο, ότι διαπιστώνεται έτσι μια θλίψη στο βλέμμα των περαστικών, είναι έκδηλο. Αν θα θέλαμε να συνοψίσουμε λίγο τα χαρακτηριστικά του ψυχισμού, ποια θα βάζατε σε πρώτο πλάνο? Θα σας πω το εξής. Καταρχήν, επειδή η συναισθηματική... Για να δούμε αν δικαιολογείται, συγγνώμη, σας διακόπτω, το όρος εθνική κατάθλιψη ή όχι. Ή είναι κάτι που, αν θέλετε, είναι και εφεύρημα των μέσων ενημέρωσης για τον ρόλο τον οποίο θα συζητήσουμε στην πορεία. Σε αυτό που λέτε, ακριβώς έχοντας αποδείξει, μια και όπως λέγαμε πριν, η ψυχή είναι ένα κομμάτι με το οποίο ασχολείται η Εκκλησία. Ο ειδικός πρέπει να είναι προσανατολισμένος στο πώς το μυαλό μας φιλτράρει, ας το πούμε έτσι, τα ερεθίσματα του περιβάλλοντος μας και αυτά επηρεάζουν τη συναισθηματική του διάθεση. Δηλαδή, το μυαλό μας έχει την ικανότητα συνεχώς να αναλύει άπειρα ερεθίσματα του περιβάλλοντος. Γι' αυτό λέω ότι αυτή τη στιγμή, όταν λέμε συναισθήματα, όπως θέλετε να πείτε με τη λέξη ψυχισμό, και το λέμε κι εμείς οι ειδικοί συγκαθομιλημένοι μεταξύ μας, αλλά χρησιμοποιώντας επιστημονικά τον όρο ψυχισμό, αναφερόμαστε στο ανθρώπινο μυαλό. Δεν αναφερόμαστε στην ψυχή. Ουσιαστικά, λοιπόν, έχει τόσες ικανότητες που έχουμε δείξει μάλιστα ότι σε περίπτωση εγκεφαλικής βλάβης, σε συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου, μπορεί να προκληθεί επίπεδο συναίσθημα. Ο άνθρωπος να μην χαμογελάει, να μην νιώθει τίποτα. Ούτε θλίψη. Σήμερα θέλω να ακριβώς πούμε τι νιώθει ο Έλληνας. Ναι, αυτό ακριβώς το λέω για να δούμε την ικανότητα που έχει το μυαλό μας όταν ακριβώς έχετε μια ομοβροντία αρνητικών ερεθισμάτων. Δηλαδή, καλή ώρα, αυτή την περίοδο που διανύουμε τώρα. Ακριβώς, υποχρεώσεων, ευθυνών, φόρων. Μιλάμε ότι το μυαλό ακριβώς βρίσκεται σε ένα παρατεταμένο άγχος, γιατί η απειλή της επιβίωσης το υπερφορτώνει, ας το πούμε έτσι. Και αυτό το παρατεταμένο άγχος οδηγεί μαθηματικά, σταδιακά, στη μελαγχολία και πιθανά και σε κατάθλιψη. Οπότε αυτό πρόκειται για μια υπερφόρτωση αρνητικών ερεθισμάτων, όπου αρνητικά ερεθίσματα θα έλεγα έναν φόρο, 2 φόρους, 3 ευθύνες, να επιβιώσουν τα παιδιά. Πώς επιβιώσουν τα παιδιά, όλα αυτά μαζί. Ναι, αλλά ξέρετε, θα έλεγε κανείς, ένας αντίλογος θα ήταν ότι ένα οικογενειακό περιβάλλον θα μπορούσε να βρεθεί σε μια δύσκολη κατάσταση και προγενέστερα της κρίσεως. Δεν είναι ότι μόνο λόγω της κρίσης. Τώρα είναι ακριβώς. Και όπως επίσης, και αν το θέλουμε να το δούμε και σε επίπεδο κοινωνίας, και προγενέστερα η ελληνική κοινωνία έχει περάσει πολύ δύσκολες στιγμές και μεταπολεμικά. Κρίνεται ότι έχουμε τα ίδια, αλλά για διαφορετικό λόγο, χαρακτηριστικά στην ψυχολογία μας. Όπως μετά από έναν πόλεμο ή κατά τη διάρκεια ενός πολέμου. Πολλοί επίσης το συγκρίνουν. Για να σας δώσω τη διάσταση, πραγματικά. Εγώ θέλω να μου πείτε, για να καταλήξουμε, αν δικαιολογείται η εθνική κατάθλιψη ή όχι. Το άγχος αυτή τη στιγμή είναι